Όπως όλοι γνωρίζουμε, σε κάποιους τομείς της ζωής το μέγεθος μετράει. Τέτοιο παράδειγμα είναι στον κινητήρα των αυτοκινήτων. Όσο μεγαλύτερος, τόσο περισσότερα άλογα, ή το μέγεθος ενός σκάφους, ή το μέγεθος σε καράτια ενός διαμαντιού. Όμως στη μεταμόσχευση μαλλιών δεν μετράει αυτό το μέγεθος. Αυτό που μετράει είναι το πάχος. Και θα σας δείξω εδώ πέρα, σε αυτό το έργο τέχνης το οποίο έχουμε επιμεληθεί με τους συνεργάτες μου, τι ακριβώς εννοώ. Σε αυτό εδώ πέρα το σημείο βλέπετε 5x5 χοντρά μακαρόνια τοποθετημένα ανά 1 εκατοστό απόσταση. Δίπλα βλέπετε λεπτό μακαρόνι τοποθετημένο ανά μισό εκατοστό απόσταση, δηλαδή διπλάσια πυκνότητα και διπλάσιος αριθμός μακαρονιών. Και εδώ πέρα στην άκρη βλέπετε τον ίδιο αριθμό μακαρονιών με το χοντρό μακαρόνι. 25 έχει εδώ, 25 έχει και εδώ. Δείτε όμως πόσο τεράστια διαφορά έχουν. Μέσα από αυτό το μακαρόνι σχεδόν δεν μπορείτε να δείτε. Δεν βλέπετε την μπλε μπλούζα μου μέσα από το μακαρόνι, ενώ εδώ πέρα το αποτέλεσμα είναι τελείως see-through, είναι τελείως διαμπερές. Οπότε εκεί πέρα τίθεται το ερώτημα το οποίο πολλές φορές μου κάνουν οι ασθενείς, γιατί κάποιες μεταμοσχεύσεις που έχουν δει έξω είναι πάρα πολύ αραιές και κάποιες άλλες είναι λιγότερο αραιές ενώ έχουν γίνει από τον ίδιο γιατρό. Για τον πολύ απλό λόγο ότι τα βάζουν στην ίδια πυκνότητα τα μαλλιά, είτε είναι χοντρά είτε είναι λεπτά. Όταν λοιπόν η τρίχα είναι χοντρή, στην ίδια πυκνότητα το αποτέλεσμα μπορεί να είναι από πυκνό μέχρι συμπαθητικό, ενώ όταν η τρίχα είναι λεπτή, στην ίδια πυκνότητα δεν κάνει τίποτα. Άρα λοιπόν στη μεταμόσχευση μαλλιών, εκτός από όλα τα άλλα που είναι η τεχνική, ο αριθμός των τριχοθυλακίων, η επιβίωση των τριχοθυλακίων και πολλές άλλες παράμετροι, μια πάρα πολύ σημαντική παράμετρος δεν είναι αυτό που νομίζει ο κόσμος, η πυκνότητα, αλλά είναι το πάχος της τρίχας σε συνδυασμό με την πυκνότητα.